Επισκεφθήκαμε σήμερα την Ιερά Μονή Μεγίστων Ταξιαρχών στον Ταξιάρχη Γρεβενών. Ένα έργο το οποίο ξεκίνησε το 2023, δημοπρατήθηκε το 2023, το 2024 έγινε υποκατάσταση του αναδόχου με πολύ μεγάλη προσπάθεια και βοήθεια και της τεχνικής υπηρεσίας, την οποία θέλω να ευχαριστήσω για τη συμβολή της. Από εδώ είναι η Διευθύντρια της Τεχνικής Υπηρεσίας, ο επιβλέπων και ο ανάδοχος του έργου. Καταφέραμε μετά την υποκατάσταση το έργο να συνεχίσει με γοργούς ρυθμούς και με ποιοτική δουλειά και προσπάθεια, ούτως ώστε να είμαστε και θα είμαστε εντός του προβλεπόμενου χρονοδιαγράμματος περαίωσης του έργου. Όντως είναι ένα έργο δύσκολο, ειδικών συνθηκών έργο, το οποίο χρειάζεται και τεχνικές γνώσεις και υποστήριξη πάρα πολύ από την τεχνική υπηρεσία, αλλά και από τον ανάδοχο, ο οποίος αποδεικνύει την ετοιμότητα και την τεχνική κατάρτιση που έχει, γιατί έχει κάνει και άλλα έργα στην περιοχή. Εμείς παρακολουθούμε το έργο, είμαστε πάντα δίπλα και στον ανάδοχο, η τεχνική υπηρεσία πάντα είναι παρούσα εδώ και προσπαθούμε με κάθε τρόπο να παραδώσουμε ένα έργο αντάξιο της ιστορίας του τόπου και της ιστορίας του ίδιου του μνημείου. Εννοείται ότι πάντα σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού, με τις οδηγίες που δεχόμαστε και που δέχεται η τεχνική υπηρεσία από το Υπουργείο Πολιτισμού, είμαστε μέσα στις προδιαγραφές και στις τεχνικές οι οποίες πρέπει να εφαρμοστούν με τις οδηγίες του Υπουργείου. Η αποκατάσταση θα γίνει όπως προβλέπεται από τις προδιαγραφές. Το Υπουργείο εκτελεί κάποιες εργασίες εσωτερικές, συντήρησης των τοιχογραφιών, οι οποίες είναι πανέμορφες και ιδιαίτερης αξίας τοιχογραφίες. Το έχει αναλάβει το Υπουργείο και επιμελώς οι συντηρητές προχωρούν στην συντήρηση των έργων. Προβλέπονται άλλα 2 υποέργα που θα γίνουν από το Υπουργείο, το πηγάδι και ο φούρνος της Μονής. Εν τω μεταξύ εμείς πρέπει να προγραμματίσουμε πλέον και την διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου, ούτως ώστε να παραδοθεί ένα μνημείο αντάξιο της φήμης του και του περιβάλλοντος και οι επισκέπτες να έχουν μια ολοκληρωμένη εικόνα όλου του έργου. Σε πότε υπολογίζεται η παράδοση? Προβλέπεται τον Μάρτιο του 2027 να έχουν ολοκληρωθεί και σύμφωνα με τη διαβεβαίωση και του εργολάβου εδώ πέρα και συντομότερα θα παραδοθεί.